πατρίδα τους, ατέρια στο κατάντημα στα θλιβερά τα γυρατιά μου, για να φυλάω σα σκυλέ, μια ξένη πόρτα εγώ, που γέννησα έναν έκτορα. Τώρα. Θα μας σκοτώσει! Πήγα να βγάλω τον κουβά από το πηγάδι. Έδεσα σε ένα σκηνί, ένα σκαλιστήρι και το κατέβασα στο πηγάδι για να βγάλω τον κουβά. Μα το σκηνί ήτανε παλιό και φαγωμένο και κόπηκε και έπεσε και το σκαλιστήρι στο πηγάδι. Έκανες μεγάλους τραγικούς ρόλους, έκανες όμως και σημαντικούς κωμικούς ρόλους. Πώς συνδυάζεις και τα δύο? Η δουλειά μου. Να θυμηθούμε αγαπημένους ρόλους από κωμωδίες. Ναι. Έκανα μία πάρα πολύ ωραία θεόνη στο Γενικό Γραμματέα. Έκανα μία... πάρα πολύ καλή Μαρίκα στο... Στο μιας πενταραρνιάτα. Στο μιας πενταραρνιάτα, ναι. Το κοπινεζάκι μου. Με συγχωρείς, Ανδρέα μου. Καλά. Μήπως δεν θα το δω μια μέρα. Ναι, αλλά θα είμαι και εγώ μέσα. Μαρίκα. Τροπαλούλη μου εσύ. Έλα, μην παραφερθούμε. Μα γιατί, στο σπιτάκι μου δεν είμαστε και αύριο θα γίνει και δικό σου σπιτάκι. Για να μην ξεχνάμε τα τωρινά, έκανα επίσης στο μπαμπά μην ξαναπεθάνεις Παρασκευή και στο μπαμπάδες με Ρούμι. Και τα δύο στο σατυρικό. Και τα δύο στο σατυρικό. Καλώς ήρθατε, ρε κορίτσια! Να ζήσουμε να το θυμόμαστε! Αχ, τι ωραίοι μπαμπάδες! Κυρία Βάσο! Πάλι εδώ, κυρία Βάσο! Ήθελα να πω κάτι στη Βέσκα, γιατί το ξέχασα. Εσείς τους φτιάξατε τους μπαμπάδες! Ναι, γιατί? Δεν θα με κεράσετε. Τι να σε κεράσουμε? Ένα μπαμπά. Γιατί να σε κεράσουμε? Είπα να πηγαίνετε καλά, έτσι δεν συνηθίζετε. Εγώ το πρωί δεν σας έφερα προσώπητα. Έχω κάνει πολλές κωμωδίες καλές στο ΘΟΚ. Και το καταπληκτικό είναι, ξέρεις, αυτό που στην αρχή της κουβέντας μας σου έλεγα, Μαρία, ότι οι αλλεπάλληλες συμμετοχές, οι συνεχείς συμμετοχές στα έργα στο ΘΟΚ, για πολλούς από εμάς ήταν άσκηση. Γιατί, ας πούμε, παίζαμε το βράδυ μιας πενταραρνιάτα. Το πρωί έκανα πρόβες στην Μπερνάρντ Άλμπα. Και παράλληλα, οι δυο μας κάναμε με τον Νίκο συναντήσεις για την ΕΚΑΒΗ. Οι άντρες, παιδί μου, δεν καταλαβαίνουν. Τουμπάρονται απλώς. Με το γλυκό, με τη μαλαγανιά. Γεια σας. Να, Γιωργάκη. Καλά στο Γιωργάκη. Έρμη ζωή στα έρμα γυρατιά μου. Η δουλεία. Και πώς να την αντέξω. Να μην ξεχάσουμε το ρόλο που έκανες στο δύσκολο. Α, ναι. Έκανα μια δουλάρα. Η γριά. Μου είχε βάλει ο σκηνογράφος ένα ροζ φουστάνικι μου σαν τούρτα. Με πολλά βολάν και ένα καπέλο. Και ήμουνα, ναι, η γριά, η τροφός. Και είχε ωραία τραγούδια μέσα. Που τραγουδούσαμε όλοι οι ηθοποιοί και θυμάμαι είχα ένα πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο. Κάθε φορά που με φώναζε το αφεντικό μου, ο Στέλιος, «Σιμίκη!» έκανα εγώ από μακριά «Ναι!» Αυτό το «ναι» έμενε. «Σιμίκη! Άνοιξε δίμονα!» Ή το πηγάδι μου μεγάλο, μου πέφτει το να χάνω τ' άλλο.
Ποιος θα βρεθεί να μου το πράξει και με τη δόλια να κοιτάξει. Στο φιλάριο έχω κάνει την προξενήτρα. Βλέπεις, και εκεί φορούσα ένα σπουδαίο κοστούμι. Τι σημαντικό πράγμα που κόκκινο είναι. Κόκκινο κοστούμι. Κόκκινο κοστούμι και κόκκινο καπέλο και κόκκινα παπούτσια. Πόσο σημαντικό είναι να συνοδεύεται ο ρόλος που φτιάχνεις με το κατάλληλο κοστούμι. Εκεί ήταν πάρα πολύ ωραία και η παράσταση του Εύη, όλη, με τον αγαπημένο τον αείμνηστο τον Μούστρα. Είχαμε πολύ ωραίες σκηνές μαζί. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο θα ενθουσιαστεί όταν σας δει. Μα πιο πολύ θα της αρέσετε. Με αυτό το απανοβράκι σας, έτσι όπως το έχετε καρφιζωμένο στη χρήση σας, θα την κάνετε να σας φέρετε αυτή σε ένας μεγάλος ερωστή. Κύριος, σας παρακαλώ πολύ, δώστε μου τα λεφτά που σας ζητώ. Για να σας ευχαριστήσω τη ζωή. Πρέπει να τελειώσω την αερογραφία μου. Κύριε, σας συγκεντεύω. Είναι η πιο μεγάλη ανάγκη που έχω. Αν δεν μου τα δώσετε, χάνομαι. Λοιπόν, ετοιμάζω το αμάξι για να πάτε στο παλίκι. Ο Σόκ έχει ανεβάσει αρκετές κωμωδίες στις οποίες έχω πάρει μέρος. Οι Γερμανοί ξανάρχονται, που ήταν και εκεί ενδιαφέρουσα η παρουσία μου. Στο Αλίμονο στους νέους. Μα ξέρεις, έχω παίξει πάρα πολλά πράγματα, Μαρία. Δεν τα θυμάμαι πια. Μεταξύ τραγωδίας και κωμωδίας, να ρωτήσω τι αγαπά περισσότερο, η Δέσποινα ή είναι περιττό? Να σου πω, ως ένα βαθμό με ενδιέφερε να μελετάω την τραγωδία, γιατί σου είπα, είναι ένα είδος θεάτρου που όταν παλέψεις μαζί του είναι πολύ ισχυρό όπλο για τον ηθοποιό. Αλλά ένας ηθοποιός πρέπει να τα παίζει όλα. Τι πάει να πει, είμαι κωμικός ή είμαι... Φυσικά υπάρχουν ηθοποιοί που είναι πραγματικά γέννημα κωμικό. Αλλά υπάρχουν και ηθοποιοί που μπορούν να τα κάνουν όλα. Είναι ειδικές λειτουργίες που γίνονται μέσα τους που δεν μπορώ να τις εξηγήσω. Κόρη μου, κάποιο κακό μου κρύβεις, μάνα. Για τη μικρή ζωή σου, κόρη μου. Φοβάμαι, μάνα, έτσι που αναστενάζεις. Γένα της πιο δυστυχισμένης είσαι. Τι λοιπόν έχεις να μου πεις? Μη με κρεμάσεις, αφεντικούλη. Μέσα είπα! Η κωμωδία κατά έναν τρόπο με ξεκουράζει. Κατάλαβες, χωρίς να την αντιμετωπίζω επιπόλαια, στο κάτω-κάτω της γραφής, ορισμένες από αυτές τις σκηνοθετώ και απαιτώ από τα παιδιά μου, από τους συνεργάτες μου, μία απόλυτη σοβαρότητα όταν παίζουν κωμωδία και να την αντιμετωπίζουν ως πάρα πολύ σοβαρό θέατρο. Δεν είναι εύκολο πράγμα η κωμωδία. Καθόλου εύκολο δεν είναι. Απλά για μένα, όποτε την κάνω, έτσι είναι, ας πούμε, όταν κάναμε στο σατυρικό το «Μπαμπάδες με ρούμι» και πια διασκεδάζαμε όλος ο θείασος εκεί με αυτό το έργο και με τους ρόλους μας, έλεγα στην κόρη μου στο καμαρίνι, «Παναγία μου Μαριάννα, πώς θα μπω εγώ τώρα στη μελέτη των βρικολάκων, μάνα μου, πώς θα μπω?» Η μετάβαση δεν ήταν και πολύ εύκολη, αλλά εντάξει, τελείωσε εκείνο το έργο, το κλειδώσαμε, ανοίξαμε άλλη πόρτα. Πάρε κύριε Βάσο μου να φάσω. Όχι! Να μου λέτε, έχετε τρελαθεί. Πάρε κύριε Βάσο μου να φάσω. Όχι, παιδί μου, όχι, εγώ δεν τις έφτιαξα, εγώ δεν τις δίνω. Γιατί? Γιατί είναι πάρα πολύ παχιά και δεν κάνει. Γι' αυτό. Γιατί είναι παχιά, Χρήστο μου, δεν τη βλέπεις. Εγώ, καλά, εντάξει, δεν είπα, έχω λίγα παχάκια, αλλά με ένα μπαμπά δεν θα χαλάσει ο κόσμος. Νομίζω πως είχατε καταλάβει σε ποιον ήταν δοσμένη η καρδιά μου ή τέλος πάντων αυτό που εσείς ονομάζετε καρδιά. Αν είχατε καταλάβει κάτι τέτοιο, να είστε σίγουροι πως δεν θα σας επισκεπτόμουν καθημερινά στο σπίτι του άντρα σας. Για το μόνο που είμαι σίγουρη είναι ότι ποτέ και για τίποτα δεν ρώτησα τον εαυτό μου. Το 79-80 πήρα μια άδεια ανεφαπολαβών από τον ΘΟΚ και πήγα στην Ελλάδα και έκανα τους βρικόλικες με το Φέρτη. Μετά ξαναπήγα το 93-94 και έκανα με τον Καζάκο, τον Κώστα τον Καζάκο, στο θέατρο Καρέζη,
Το θάνατο του Εμποράκου, στη σκηνοθεσία του Jules Dassin. Είχα και αυτή τη χαρά, την ευκαιρία να συνεργαστώ και να γνωρίσω αυτόν τον πολύ σπουδαίο, τρυφερό άνθρωπο και σκηνοθέτη. Και προσπάθησε να ηρεμήσεις, ε? Δεν πιστεύω να ανησυχείς για μένα. Ουίλι, εσύ είσαι τόσο σπουδαίος, μόνο που σε τρώει η αγωνία. Είσαι το στήριγμά μου, Λίντα. Αγάπη μου. Πηγαίνω στην Αθήνα το 95, κάνουμε τον Harold και Maud μία χρονιά, χρειάζεται να ξαναγίνει και δεύτερη. Και από εκεί και πέρα έμεινα στην Αθήνα. Και από το 97 έκανα τον Άμλετ, τη Γερτρούδη στον Άμλετ με τον Κιμούλη. Το 98 έκανα στο Φεστιβάλ Αθηνών τη Σελεστίνα του Ντερόχας με τον Σταύρο τον Τουφεξή σκηνοθέτη, σπουδαία δουλειά. Μετά κάναμε πάλι στο Φεστιβάλ, στο Ηρώδιο, τα ελεύθερα θέατρα ενωθήκαμε, συνεργαστήκαμε και κάναμε τις Βάκχες, σε σκηνοθεσία του Χριστοδουλίδη, του Ανδρέα. Μετά έπαιξα πάλι 99-2000, έκανα τη Μάνα Κουράγιο στον Γιώργο τον Μιχαηλίδη. Έκανα το 2002 το Καληνύχτα Μητέρα με την Υψηλάντη. Τι άλλο έκανα, και στο Κρατικό Βορειοελλάδος αυτό που προαναφέρω με την ΕΚΑΒΗ. Έκανα το Μανώλη στην Πολιτιστική Ολυμπιάδα με τον Γιάννη τον Ιορδανίδη. Όσο ζω, θα με βλέπετε κι εσύ και εκείνος κι όλοι σας. Όσο ζω, θα περνάω κάθε πρωί έξω από το σπίτι σου. Θα περνάω μπροστά από την πόρτα σου. Κάθε πρωί θα περνάω έξω από το μαγαζί του γιού σου για να με βλέπει και να ντρέπεται. Κι αυτός και εκείνοι κι όλοι σας. Θα φωνάζω για να μ' ακούσουν όλοι. Να ξυπνήσουν. Ξυπνάτε. Ξυπνάτε και ξανάρχονται. Το βλέπω εγώ που ξανάρχονται. Το βλέπω στα μάτια εκείνου, Μανώλη. Εκτός από ηθοποιός και σκηνοθέτης, είσαι και δασκάλα στα νέα παιδιά. Ναι. Ποια είναι η σχέση της Δεσπίνας με τα νέα παιδιά? Νομίζω είναι πολύ καλή σχέση, αν κρίνω από τα αισθήματα που εκφράζουν για μένα οι μαθητές μου, γιατί δίδαξα και στην Ελλάδα. Έχω καλή σχέση με τα παιδιά, γιατί θέλω πάρα πολύ να βρίσκω τους τρόπους να τους μεταδίδω αυτό που εγώ έχω ζήσει, στο βαθμό που έχω καταφέρει, αυτό που έχω καταφέρει να τους το εμφυσώ. Είμαι σκληρή μεν, αλλά χρειάζεται. Η ηθοποιία δεν είναι εύκολη υπόθεση. Δεν μπορεί το κάθε παιδί, επειδή βλέπει τα σύριαλ στην τηλεόραση, να ονειρεύεται ότι μπορεί εν μία νυχτή ή με ένα σεμινάριο τρίμηνο να γίνεται ηθοποιός. Αυτά είναι πλάνες που πρέπει να φύγουν από το μυαλό των νέων παιδιών, όχι τίποτα άλλο, για να μην είναι δυστυχισμένα σαν ηθοποιοί ή να μην νομίζουν ότι είναι ενώ δεν είναι. Έχω πολύ καλή σχέση, επαναλαμβάνω. Τα αγαπώ καταρχήν. Αν δεν το αγαπούσα, δεν θα το έκανα. Γιατί θέλει υπομονή. Και θέλει να έχεις και εκείνους τους τρόπους, να βρίσκεις εκείνους τους τρόπους, τους οποίους και εγώ θυμάμαι από τους δικούς μου τους δασκάλους, πώς να βγάζεις μέσα από το παιδί, τον νέον άνθρωπο, αυτά τα χαρίσματα που έχει και που δεν ξέρει ότι τα έχει ακόμα. 5.000 σκούδα για τα χαρτιά μας. Και 4.000 σκούδα για τα στολίδια και τα φορέματα, ίσον 9.000. Και 3.000 για τα φαγητά. Να, αμέσως οι 12.000 σκούδα μετρημένα σαν καρύδια. Για το ρόλο της μητέρας μιλήσαμε ήδη. Θέλω να μιλήσουμε για το ρόλο της γιαγιάς. Πώς ερμηνεύεται από τη Δέσποινα? Α, παπά. Αυτό που λένε πάντα οι σοφοί άνθρωποι, οι λαϊκοί, του παιδιού μου το παιδί, δύο φορές παιδί μου, έτσι είναι, έτσι είναι.
Και ξέρεις, γίνονται μέσα σου διάφορες λειτουργίες, παιδί μου. Θυμάμαι όταν γέννησε η νύφη μου και ήμασταν όλοι εκεί έξω, βγήκε νοσοκόμα από το δωμάτιο και κρατούσε το μωράκι, έτσι ένα τόσο δούλι, κατακόκκινο, μέσα σε μια ροζ κουβερτούλα. Και ήμασταν όλοι εκεί, και ο Θόδωρος και η Μαριανούλα και ο Στέλιος και όλοι οι συγγενείς. Και ήρθε η νοσοκόμα και μου το έβαλε πάνω μου. Και ευτυχώς με απαθανάτησε ο γιος μου σε αυτή την υπέροχη στιγμή. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή, ξέρεις τι γίνεται, Μαρία, ένα αστραπιαίο flashback. Και η Δέσποινα που κρατάει εκείνο το βρεφάκι με τη ροζ κουβερτούλα. Τη μικρή Δέσποινα. Τη μικρή Δέσποινα. Γίνεται η Δέσποινα των 26 χρόνων της, που κρατάει στην αγκαλιά της ένα άλλο μωράκι με μια θαλασσιά κουβερτούλα, που είναι ο Θόδωρος. Δηλαδή αυτή η, πώς να σου πω, αυτή η διαδρομή προς τα πίσω, που πάει, λέει, ο χρόνος πίσω αστραπιαία, μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, και σε κάνει να συνειδητοποιήσεις τι είναι η ζωή. Μια διαδρομή η οποία έχει αρχή και τέλος. Και ότι σε αυτή εδώ τη ζωή που είμαστε, παρόντες, εργαζόμενοι, τεκνοποιούντες, είμαστε περαστικοί και προσωρινοί. Και σαν να, ας πούμε, κράταγα στο χέρι μου μία σκυτάλη για την επόμενη γενιά. Μαν, η φουρτούνα ξεπεράσει τις δυνάμεις τους, στη μοίρα τους αφήνονται. Έτσι κι εγώ, από τα πολλά χτυπήματα, απόκαμα. Με νίκησε η άγρια τρικυμία που σήκωσαν τριγύρω μου. Οι θέοι. Εκείνο που σκέφτομαι είναι τι μέλλον θα έχουν αυτά τα παιδιά. Δεν είμαι απεσιόδοξος άνθρωπος, καθόλου. Είμαι αισιόδοξη, αλλά παρόλα αυτά, με όλα αυτά που συμβαίνουν, με αυτή την καταστροφή που προκαλούμε στον πλανήτη μας, εμείς οι ίδιοι άνθρωποι, με αυτή την αιματοχυσία που υπάρχει παγκόσμια, αναρωτιέμαι πώς θα ανταπεξέλθουν αυτά τα παιδιά όταν θα γίνουν άντρες και γυναίκες. Παιδιά, με βρήκανε κακά και θα με βρουν ακόμα για τον καταραμένο γάμο μιας γυναίκας. Κασάντρα, εσύ ακριβανάγιωτή μου, πολύ ξένη που είστε, τόσα παιδιά, τόση λεβεντογή και τόσες κόρες και δεν μ' απόμεινε κανείς για να φουμπίζω, γιατί! Ποια είναι σήμερα ή ποια θα έπρεπε να είναι η σχέση του καλλιτέχνη με την πολιτική? Έχει σήμερα ο καλλιτέχνης λόγο και ρόλο στα κοινά και είναι αυτός που θα έπρεπε να είναι? Κοίταξε, θα έπρεπε ο καλλιτέχνης εξ αντικειμένου δεν μπορεί να απέχει από τα πολιτικά γίγνεσθε. Εάν είσαι αμέτοχος, δεν κάνεις ούτε καλά τη δουλειά σου. Όταν βρίσκεσαι, δεν είναι απαραίτητο να βρίσκεσαι σε πολιτικό πόστο. Έτσι. Θα μου πεις, κυρία μου, εσύ κάποτε ήσουν και υποψήφια. Άλλο αυτό. Υπήρξε μια εποχή. Αλλά όταν είσαι στο θέατρο, το θέατρο εκ της φύσεως του σαν τέχνη, η οποία είναι και συνισταμένη όλων των τεχνών, είναι μια πολιτική πράξη. Άρα και ο καλλιτέχνης είναι φορέας αυτής της πολιτικής πράξης.
και οφείλει να είναι. Και μέσα από το ρόλο του έχει λόγο πολιτικό. Δηλαδή, όταν ας πούμε οι Οικέτιδες είχαν αυτή την ανταπόκριση, έχω την αίσθηση, και όχι μόνο εγώ, ότι εκείνη η στιγμή των Οικέτιδων ήταν πιο ισχυρή, πιο δυνατή και πιο αποτελεσματική από έναν πολιτικό λόγο. Άμυρες γυναίκες! Δεν πρέπει εσύ να κλαις για τα δικά τους βάσανα. Μη τους αφήνεις αταφούς στον τόπο του. Κάποια στιγμή βρέθηκες στο ψηφοδέλτιο του ΑΚΕΛ υποψήφια ευρωβουλευτής. Πραγματικά θα εγκατέλειπες το θέατρο για την πολιτική? Θα πρέπει να σου πω ότι όταν ανταποκρίθηκα στο κάλεσμα του ΑΚΕΛ, ο νους μου δεν ήταν να γίνω ευρωβουλευτής. Δεν είχα αυτό κατά νου. Εξάλλου, κάνω μία παρένθεση για να σου πω ότι για να μπω στο ψηφοδέλτιο αυτό έχασα μια άλλη μεγίστη τιμή της Λαμπαδιδρόμου. Είχα επιλεγεί για Λαμπαδιδρόμους και επειδή δέχτηκα να είμαι στο ψηφοδέλτιο, έχασα αυτή την μεγάλη τιμή. Αλλά όταν μπήκα στο ψηφοδέλτιο, δεν μπήκα γιατί ονειρεύτηκα να γίνω ευρωβουλευτής. Στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου ήξερα ότι θα συνεχίσω το θέατρο. Θα μου πεις τότε γιατί το δέχτηκες και δεν έγινες και Λαμπαδιδρόμος? Γιατί έχω μια συγκεκριμένη, φανερή ιδεολογία. Ο κόσμος γνωρίζει ποια είμαι και τι πιστεύω και τι ονειρεύομαι μέσα από αυτή την ιδεολογία, την οποία έχω μέσα από τα γενοφάσκια μου και με αυτή προχωρώ. Πότε θα γύρω ήσυχη στο θρόνο πάνω. Η Ευρώπη πολεμάει να με ξοντώσει. Ο πάπας μου πετάει τα αναθεμά του. Φίλοι, προδοτικό η Γαλλία μου δίνει και πόλεμο ανοιχτό και λυσσασμένο στα πέλα μου ετοιμάζει η Ισπανία. Μολά καιρό έναν κόσμο πολεμάω μια αδύναμη γυναίκα. Η τηλεόραση. Μια διαφορετική σχέση από το θέατρο. Ναι. Τι είναι αυτό το μέσο για τη Δέσποινα μου Παιδέλη? Έχεις κάνει πολύ τηλεόραση, έτσι? Συγκριτικά με άλλους ηθοποιούς νεότερους μου, σημείωσε το αυτό, έχω κάνει πολύ λίγα πράγματα. Ασυζητητή. Συμφωνούμε σε αυτό. Και πρέπει να σου πω κάτι εις επίκον όλων των νέων ηθοποιών που με ακούν. Εγώ το πρώτο σίριαλ, πρόσεξε, που έκανα, ήτανε αφού είχα διανύσει 36 χρόνια στο θέατρο. Δηλαδή, το πρώτο σίριελ που έκανα στην Ελλάδα το 1998 ήταν το «Ο Βίος Ανθόσπορτος». Είχα στην πλάτη μου 33 με 34 χρόνια θέατρο. Από εκεί και πέρα, ό,τι και να έκανα στην τηλεόραση, τίποτα δεν θα μπορούσε να μου αλλοιώσει την υποκριτική μου. Και όχι μόνο αυτό, αλλά όπως και άλλοι ηθοποιοί που έχουν θεατρική παιδεία, μεταφέρουν στην τηλεόραση μια άλλη αισθητική, έτσι, και μια άλλη υποκριτική. Ηρέμησε, καλή μου, θα καθίσω. Εγώ τον καναπέ μόνο για κάθισμα τον χρησιμοποιώ. Τι έγινε? Βρεθήκατε εσείς εκεί έξω? Ναι, ναι, εκεί έξω. Αφού μείνατε εσείς εδώ μέσα, εμείς οι υπόλοιποι βρεθήκαμε εκεί έξω. Οι δουλειές που έκανα στην τηλεόραση ήταν αυστηρά επιλεγμένες. Είχα αυτή την, πώς να πω, την ευκολία, την ελευθερία, την πολυτέλεια αν θέλεις,
να διαλέξω. Έκανα πολύ ωραία πράγματα και εδώ στην Κύπρο με τον κύριο το Ρωσίδη, τα ανήσυχα χρόνια, το Αηδόνι της Σμύρνης. Κάνω τώρα στο Μήλο μου την Ηγουμένη και την Βασιλική, στη Βασιλική μια άλλη υπέροχη γιαγιά, Κωνσταντινοπολίτισσα. Και νομίζω ότι η συμμετοχή μου στη τηλεόραση καταρχήν δεν με έχει βλάψει σαν ηθοποιό και θεωρώ και το βλέπω, γιατί η ανταπόκριση είναι ζωντανή από τον κόσμο, ότι όχι μόνο δεν έχω βλάψει με την παρουσία μου στην τηλεόραση, αλλά έχω κιόλας κερδίσει τηλεοπτικό κοινό με μία κριτική ματιά πάνω στην ποιότητα. Είδες, Μανούλα μου, κάθε φορά που περνώ εγώ τη φάρσα αυγατίζουν. Άσκολσου, πολύ απάνω σου το παίρνεις. Αυγατίζουν οι πελάτες, αυγατίζουν και οι παράδες. Που θα με πεις πως τραγουδείς καλύτερα από είμαι. Χωράτεψα, Μανούλα μου. Ώσπου να φτάσω να τραγουδάω σαν και σένα, απολαύσω μια ακόμα να φάω. Άφερε μου. Το σωστό λόγο τώρα τον είπες. Ή βγαίνεις στο δρόμο, όλος ο κόσμος σε αναγνωρίζει, σε βλέπει στην τηλεόραση. Η σχέση αυτή πώς είναι με το κοινό? Α, είναι πάρα πολύ συγκινητική. Πολλές φορές έχω έρθει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Γιατί δεν είναι εκείνη η έκφραση θαυμασμού, «Ω, είστε πολλά καλοί», «Ω, μάνα μου, είναι τα ωραία που είσαι», σε αυτό το επίπεδο. Δυσκολεύομαι τώρα να σου απαντήσω, Μαρία, αλλά πολύ έτσι λιτά θα σου πω ότι οι εκφράσεις και ο τρόπος με τον οποίο μου μιλούν ο κόσμος, είτε για τις θεατρικές μου δουλειές, είτε για τις τηλεοπτικές μου, πραγματικά με φέρνει σε δύσκολη θέση. Είμαι πολύ μεγάλη γυναίκα πια για να κοκκινίζω, αλλά κοκκινίζω. Και απλά περιορίζομαι στο να τους πω άναυδη για αυτά που ακούω. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Με τιμάτε. Όλοι οι άνθρωποι που βρίσκονται στη ζωή είναι τυχεροί. Βέβαια, με το που θα ανοίξεις τα μάτια σου το πρωί, τα πράγματα δεν είναι και πολύ ευχάριστα. Αρκεί όμως να ετοιμάσεις ένα γράμμα με το πρόγραμμα της ημέρας και αμέσως νιώθεις πως η ζωή σε καλεί. Η καθημερινότητα της Δέσποινας Μπεμπεδέλη πώς είναι σήμερα? Δηλαδή, όταν δεν κάνεις θέατρο, με τι ασχολείσαι? Όταν δεν κάνω θέατρο και όταν κάνω θέατρο, μαγειρεύω, κάνω γλυκά, φτιάχνω τη βεράντα μου, στολίζω τη βεράντα μου με γλάστρες, διαβάζω. Παλαιότερα έκανα και πολλές δουλειές, αλλά τώρα πια δεν αντέχω να κάνω πολλές δουλειές. Έρχεται μια μικρή και με βοηθάει στα οικιακά, αλλά δεν έχω εκείνο το στίγμα της ηθοποιού που πέρα από το θέατρο δεν κάνει τίποτε άλλο. Τι στο καλό, επαντρεύτηκα, έκανα σπίτι, μεγάλωσα παιδιά, εγώ τα μεγάλωσα τα παιδιά μου. Ό,τι κάνω, το κάνω πάντα με την καρδιά μου, τρελαίνομαι να μαγειρεύω, να έχω φίλους στο σπίτι μου και να τους περιποιούμε, να φωνάζω τα παιδιά μου, τους κάνω το τραπέζι. Είναι φυσικά πράγματα αυτά, δεν κάνω τίποτα έξω από τη φύση, ούτε της γυναίκας, ούτε του ανθρώπου γενικότερα. Ποιος ξέρει τι τέχνες πιεστικές να την νικήσαν, γιατί είναι πλάσμα αδύναμο γυναίκα. Όχι, δεν είναι αδύναμη γυναίκα. Υπάρχουν δυνατές ψυχές ανάμεσα τους. Δεν θέλω να μιλούν μπροστά μου για αδυναμία του γυναίκιου φίλου. Όνειρα και στόχοι για το μέλλον υπάρχουν? Όχι μεγάλα πια. Τώρα πια είμαστε σε μια ηλικία που εκείνο που ευχόμαστε και επιδιώκουμε είναι η υγεία μας. Θέλω και ο άντρας μου και εγώ να φτάσουμε στο όριο εκείνο της ηλικίας που όταν φύγουμε ούτε να έχουμε τυραννηθεί ούτε να έχουμε τυραννήσει ανθρώπους που θα περιποιούνται ανήμπορους γέρους. Σε αυτό το διάστημα θέλουμε να χαρούμε
ότι δεν χαρήκαμε εκ των πραγμάτων και εκ των συνθήκων λόγω δουλειάς. Τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, την εξοχή μας, τη θάλασσά μας, το διάβασμά μας, την παρείτσα μας και τη σχολή. Και όποτε μπορούμε και θέλουμε, και θέλουμε και μπορούμε, να παίζουμε και στο θέατρο. Κατ' επιλογή. Και ανάλογα με τις δυνάμεις μας. Αντί να δράσετε, κάθεστε και κλαίτε τη μοίρα σας. Μα πώς είναι δυνατόν να κάθεστε και να βλέπετε έναν κόσμο που από το πρωί που θα ξυπνήσει ως τη νύχτα που θα κοιμηθεί είναι δυστυχισμένος, που δεν είναι κύριος του εαυτού του. Ω, είσαστε δειλοί. Αφού η ένωση είναι η δύμοι σας, τότε φαπρίς δεν έχουμε παρά να τους εξαφανίσουμε. Είναι πολύ, κυρία. Είναι τέσσερις και είμαστε δέκα. Ο κύριος σας στη φύλακα θα μας βοηθήσει. Δεν μπορώ να έχω μεγάλα όνειρα πια. Δεν το επιτρέπω στον εαυτό μου. Γιατί αυτά τα πολύ μεγάλα θέλουν και πάρα πολλές και ανεξάντλητες δυνάμεις. Και είναι καλό για τον ηθοποιό να αποχωρεί και ο κόσμος να τον επισημεί παρά να επιμένει να μένει και ο κόσμος να δυσανασχετεί να τον βλέπει. Ο φόβος τούτος πρέπει να τελειώσει. Αυτή πρέπει να λείψει. Ποθώ ησυχία. Αυτή είναι η λάμια της ζωής μου. Πνεύμα τυραννικό που η μοίρα μου έχει στείλει, όπου φυτέψω μια χαρά, μια ελπίδα της κόλασης. Το φίδι βγαίνει εμπρός μου. Κάθε δυστυχία που θα με βρει τη λένε Μαρία Στούαρτ, Μαρία Στούαρτ, Μαρία! Μια ζωή γεμάτη ρόλους, θέατρο. Ναι, αλλά και όχι μόνο, όχι μόνο Μαρία. Δηλαδή δεν ήμουν σκλάβα του θεάτρου. Δεν θέλησα να είμαι. Γιατί όταν επιλέξεις να κάνεις οικογένεια και δεν είσαι ταμένη στο θέατρο, αυτά που ακούω και γελώ έως θυμώνω, α, δεν παντρεύτηκα γιατί ερωτεύτηκα το θέατρο, δεν έκανα παιδιά γιατί το θέατρο, θα στερούμουν το θέατρο. Ή... Δόξα σοι ο Θεός. Και παιδιά και εγγόνια και θέατρο και οικογένεια και φίλους. Και ρόλοι, και ρόλοι στο θέατρο και στη ζωή, έτσι, όλα μαζί. Ναι. Όταν έρχεσαι σε αυτόν τον κόσμο, θέλεις να φύγεις πλήρης. Όχι με μεγάλα πράγματα και έξω από τις δυνατότητές σου και έξω από τα όρια σου. Το ξέρετε, θεωρώ πως για να ζήσει κανείς σε αυτό το ψευτό κόσμο πρέπει να είναι καπάτσος και πως ο Θεός σε κάτι ανθρώπους σαν εμάς άλλο μισθό εκτός από πουνηριά και ξυπνάδα δεν έδωσε. Όταν άκουσε εκεί μέσα τη Ρεγκίνα και τον Όσβολτ, σαν να βλέπα μπροστά μου βρικόλακες. Και αν θέλετε να ξέρετε, Πάστορα Μάντερς, όλοι μας κατά βάθος είμαστε βρικόλακες. Βοήθεια! Γειτόνι! Γειτόνι μου, κακό που με βρήκε! Ο Αλάστορας, το πνεύμα της εκδίκησης, μέσα μου ξυπνάει. Ο κόσμος είναι ωραίος και ευτυχισμένος. Ο Θεός τον έπλασε έτσι. Κανένας άνθρωπος δεν θα μπορέσει ποτέ να τον αλλάξει. Θάνατος είναι το τίποτα. Ενώ όσο να σένεις, έχεις ακόμα ελπίδες.